Πάμε, ξεκινάμε την τεχνική μας ανάλυση μετά το 10 λεπτό. Αντιλαμβάνεστε, δεν είδαμε ποδόσφαιρο μέχρι την αποβολή. Ξεκινάμε με την πρώτη τελική προσπάθεια της ανόρθωσης, που ίσως ήταν η μοναδική στο παιχνίδι με τον Κασάμα. Τεχέρα, Τσιουνέι, δύο αμυντικοί μέση. Και ο Έλντερο Φερέρα, που είτε είναι με, ήταν 11 είτε με 10, ο Έλντερο Φερέρα συγκλίνει πάντοτε ενδιάμεσα των γραμμών. Το είδαν και ο Βαγής που μεταφέρθηκε στο αριστερό άκρο της επίθεσης στη θέση του Τσίκο Μπάνζα. Ο Τεχέρα του άρεσε πολύ να έρχεται να δημιουργεί μια τριάδα πιο πολύ στα άκρα, να παίρνει την μπάλα όπως το βλέπουμε εδώ στην οθόνη μας. Ο Βαγής και αυτός να συγκλίνει προς τον κεντρικό διάδρομο. Μακρινή μεταβίβαση του Μαρμού με στόχο τον Ουαγκέ από την δεξιά πλευρά. Η αγαπημένη κίνηση του Έλντερ Φερέρα στην πλάτη του ακραίου αμυντικού στον κενό χώρο. Γρήγορη μετάβαση των ποδοσφαιριστών της ανόρθωσης. Βλέπουμε εδώ με 5 ποδοσφαιριστές να πιέζουν από πού ξεκίνησε ο Τεχέρα να εξασκήσει πίεση πάνω στον Ρομπές. Χάθηκε η μπάλα, την κέρδισε ο Τσιουνέ και ήταν η μοναδική ευκαιρία της ανόρθωσης με ένα σουτ του Κασάμα εκτός περιοχής. Μόλις το 18 λεπτό. Περνάμε και στο δημιουργικό κομμάτι της ομάδας της ΑΕΚ Λάρναγκαν. Με τετράδα πλέον, με την αποβολή του Τόμοβιτς, 4-4-1 φάση άμυνας και σε φάση ανάπτυξης βλέπουμε και τον Ντίμερς αλλά και τον Φαράς να συγκλίνουν προς τον κεντρικό διάδρομο και οι δύο για να, με στόχο να δημιουργήσουν μια υπεραριθμία εκεί που βρίσκονται ο Τεχέρα και ο Τσιουνέ από πλευράς ανόρθωσης. Βλέπουμε εδώ να προσπαθεί στα άκρα να πρεσάει η ομάδα της ανόρθωσης και η υπεραριθμία που δημιουργείται από τους ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ στον κεντρικό διάδρομο. Κατά διαστήματα είχε κάποια θέματα όσον αφορά τις αποστάσεις της ομάδας ανόρθωσης. Δεν είναι συνηθισμένη να αγωνίζεται με 10 ποδοσφαιριστές. Εξαιρετική συνεργασία Πόντς, Φαράς και του δεξιού ακραίου αμυντικού. Χάθηκε η καλύτερη ευκαιρία για την ΑΕΚ στο πρώτο μέρος. Και περνάμε στο 31 λεπτό. Μένουμε στο δημιουργικό κομμάτι της ομάδας της ΑΕΚ. Εδώ με τον Λέδες, τον Ντίμες, τον Πόντς και τον Φαράς. Πώς συγκλίνουν, ο Ντίμες μεταφέρθηκε αυτός στο αριστερό άκρο της επίθεσης. Βλέπουμε ότι και τα δύο εισαγωγικά δεκάρια, μπορώ να πούμε, των δύο ομάδων μεταφέρθηκαν και οι δύο στο αριστερό άκρο της επίθεσης τους στη φάση άμυνας. Μια πολύ όμορφη ξανά συνεργασία Πόντς Γκαρσία, αυτή τη φορά από την αριστερή πλευρά, και δημιουργήθηκε μια καλή προϋπόθεση, αλλά υστέρησαν στην τελική πάσα στο σημερινό παιχνίδι και οι δύο ομάδες, όπως εδώ η ομάδα της ΑΕΚ, και στο δεύτερο ημίχρονο με την ίδια προσέγγιση. Είναι ενδιαφέρον. Θα δούμε τον Έλντερ Φερέιρα που αγωνίζει στο δεξιό άκρο της επίθεσης, πώς έρχεται στον κεντρικό διάδρομο να πάρει μπάλα των κεντρικών αμυντικών. Ο Τεχέρα, ο Τσιουνέ, αυτός να κινείται πιο αριστερά. Ο Βαγής να συγκλίνει αυτός προς τον κεντρικό διάδρομο τη σειρά του. Και βλέπουμε εδώ τη γραμμή, την κίνηση όλη τη διαδρομή του Έλντερ Φερέιρα. Διαγώνια με τα ύμα στόχο των Κορέα και θα δούμε ξανά την κίνηση του Έλντερ Φερέιρα κάθετη στον κενό χώρο. Ένας ποδοσφαιριστής που αγωνίζεται στο δεξιό άκρο της επίθεσης και που βρέθηκε, αλλά αυτό που είχα αναφέρει πριν, έλειπε αυτή η τελική μεταβίβαση. Φάση να μείνα 4-4 η ομάδα της ανόρθωσης. Η εξαιρετική μεταβίβαση που Ρομπέρς που έχει αυτή την ικανότητα, κάθετη με τα ύμα στόχο τον Σόλ, έγιναν κάποιες εξωτερικές αλλαγές, αλλά η προσέγγιση παρέμεινε ίδια. Βλέπουμε τον Λέδες, τον Πόντς, τον Γιούρσκο και τον Ντόγκια που μπήκαν αλλαγή. Οι δύο ακραίοι, ο Ντόγκια και ο Γιούρσκο, να συγκλίνουν και αυτοί με τη σειρά τους προς τον κεντρικό διάδρομο. Κάθετη μεταβίβαση του Ρομπέρ με στόχο τον Σόλ που τον είδαμε συχνά να έρχεται πιο χαμηλά, να παίρνει μπάλες, να βγάζει ψηλά τους ακραίους αμυντικούς. Γκαρσία, Γιούρσκο, Ντόγκια, Σόλ και Γιουνκού. Βλέπουμε 5 ποδοσφαιριστές μέσα στην αντίπαλη περιοχή. Ήταν πιο επιθετική η ΑΕΚ στο δεύτερο ημίχρονο από την ομάδα της ανόρθωσης. Βλέπουμε εδώ πόσους ποδοσφαιριστές έχει στην αντίπαλη περιοχή. Και φυσικά θα κλείσουμε την τεχνική μας ανάλυση με την φάση του αγώνα στο 90 λεπτό. Φάου του Κίκο για την ομάδα της ανόρθωσης. Εδώ η μπάλα στο τείχος. Κέρδισε την μπάλα ο Γιούρσκο. Βλέπουμε κάτω και το χρονόμετρο. Κάθε το τρέξιμο του Σάντος, κάθε τη μεταβίβαση του Γιούρσκο με στόχο τον Σάντος. Εξαιρετική ενέργεια, μπήκε, ήταν και φρέσκος. Επειδή δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι παίχτες ήταν 10-2-10, είχαν πιο μεγάλες αποστάσεις να διανύσουν. Αυτό σημαίνει πιο πολύ κούραση, είναι απόλυτα φυσιολογικό. Μπήκε φρέσκος ο Σάντος, πέρασε το προσωπικό του αντίπαλο και φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Σε κανένα σημείο της φάσης σήκωσε το κεφάλι του. Από την αρχή της φάσης, όταν πήρε την μπάλα, πήγε για να τελειώσει τη φάση. Δεν σήκωσε το κεφάλι, δηλαδή αν υπήρχε καλύτερη επιλογή, βλέπουμε κάτω στα 12 δευτερόλεπτα, το βλέπουμε εδώ ότι είναι συγκεντρωμένο στην μπάλα και στο τέρμα.
δεν θα σηκώσει το κεφάλι του. Ίσως αυτή η φάση, βλέπουμε εδώ από ό,τι ακούσαμε και από το γήπεδο και ο Ραμπεν Σιμών τα είχε λίγο με τον Σάντος σε αυτή τη φάση. Θα μπορούσε, υπήρχε μια ξεκάθαρη υπεραριθμία 3-1-2-2, μια πάσα εδώ στον Ντόγκια για ένα καλύτερο τελείωμα. Θα μπορούσε να φύγει με το διπλό η ΑΕΚ στο 20ο λεπτό του αγώνα. Ήταν η φάση του αγώνα αυτή εδώ με τον Σάντος.